Καλώς ήρθατε στο Pleking Therapy, το κανάλι που λέει ότι το πλέξιμο είναι θεραπεία και μάλιστα ψυχοθεραπεία. Σήμερα έχω να σας δείξω μία πολύ εύκολη πλέξη. Έχω πλέξει κάτι παρόμοιο, είναι απλώς πιο λεπτοφτιαγμένο τώρα και λίγο διαφορετικό. Έχω πλέξει κάτι σε σάλι. Τώρα σκέφτηκα να το αρχίσω σε ένα runner, σε ένα σεμεδάκι για την άνοιξη, για το τραπέζι μας το εξοχικό, για ένα σάλι, για τους ώμους, τις βραδινές ώρες που θα θέλουμε να ρίξουμε κάτι ελαφρύ πάνω μας, γιατί σιγά σιγά μπαίνει η άνοιξη και θα ελπίζω ότι θα βγούμε πλέον έξω. Αν μόλις μας έχετε βρει, αν τώρα μας ανακαλύψετε στο ίντερνετ, κάντε μια εγγραφή, θα βλέπετε πάντα πάρα πολύ εύκολα και πάρα πολύ απλά πράγματα για να περνάτε ευχάριστα την ώρα σας. Κάντε την εγγραφή και ένα κλικ στο καμπανάκι. Λοιπόν, εδώ το έχω κάνει σε μοβ και μου φαίνεται πως χάνει λίγο σαν σχέδιο. Θα το κάνω σε άσπρο για να το δείτε και σε πιο λεπτό νήμα, για να το δείτε πως είναι και έτσι. Εμένα μου άρεσε καλύτερα γιατί έχω κάνει δοκιμές με διάφορα νήματα και κατέληξα σε αυτό εδώ που θα σας δείξω τώρα. Έχω βάλει ήδη τις αλυσίδες μου και μετράμε 1, 2, 3 για να κάνουμε την αρχή, αφού ρίξουμε πάνω στο ποδαράκι, στο βελονάκι 1 για να κάνουμε το πρώτο μας ποδαράκι. Στην ουσία έγινε το δεύτερο τώρα, από τα 3 αυτά που θα γίνουν εδώ, κάνουμε άλλο ένα. Εδώ, για να γίνουν τα 3 ποδαράκια μας. Πλέκουμε ένα και πάμε μετά, αφού αφήσουμε ένα κάτω, πατάμε στο επόμενο και για να κάνουμε το σχεδιάκι που ακολουθεί, το οποίο είναι αυτό εδώ τώρα που θα δείτε. Εδώ κάνουμε μία λυσιδούλα και κάνουμε πάλι αυτό εδώ. Πατάμε δηλαδή στο ίδιο μέρος για να γίνει αυτό το νήτο ωραίο που εμένα μου αρέσει πάρα πολύ στα πλεκτά. Αυτό. Έχουμε κάνει δηλαδή αυτό εδώ και αυτό εδώ. Οπότε θα πάμε να κάνουμε άλλη μία αλυσίδα και θα μετρήσουμε ένα πάλι, αυτό, και θα πάμε, θα πατήσουμε εδώ για να κάνουμε το επόμενό μας ποδαράκι, που είναι αυτό εδώ. Κάνουμε το δεύτερο εδώ, το δεύτερο μας το ποδαράκι και το τρίτο. Είναι τόσο εύκολο αυτό το σχέδιο και τόσο απλό που πιστεύω ότι θα το επιχειρήσετε όλες, όσο σας αρέσει. Αυτό είναι το σχέδιο που επαναλαμβάνεται συνέχεια. Τώρα ξανακάνουμε άλλο ένα για να το δούμε. Αφήνουμε ένα εδώ, πάμε στο επόμενο. Μια πάρα πολύ εύκολη πλέξη που όντως είναι πιο ωραία σε ανοιχτόχρωμο. Εξάλλου όλα τα πλεκτά σε ανοιχτόχρωμο φαίνονται κάπως καλύτερα. Είναι έτσι πιο φωτεινά και φαίνεται πιο ωραίο. Ωραία. Αυτό είναι το σχεδιάκι. Είναι δηλαδή στην ουσία ποδαράκια και αλυσίδες. Θα το συνεχίσω εγώ και θα σας δείξω. Θα πλέξουμε 3 σειρές όλο ίδιες και πάνω εδώ θα έχουμε μία αλλαγή. Θα πλέξω εγώ τις 3 σειρές και θα σας δείξω πώς γίνεται η αλλαγή για να μπορέσετε να δείτε πώς είναι και εδώ που αλλάζει κάπως το σχέδιο. Έχω πλέξει τις 2 σειρούλες τώρα, βλέπετε. Στην τρίτη θα αλλάξει λίγο το σχέδιο, γι' αυτό λέω να το δείτε
πώς θα γίνει. Επίσης δεν σας έχω πει ότι οι αλυσίδες μας θα είναι μονός αριθμός για να έρθει 3 από εδώ και 3 από εκεί, για να γίνει αυτό που είναι σαν ούγια. Επίσης θα ήθελα, δεν ξέρω αν το έχω αναφέρει άλλη φορά, θα ήθελα να σας πω και ένα άλλο κόλπο για να μην τραβάει εδώ κάτω το πλεκτό σας, να μην κάνει μία μικρή κοιλιά. Βάζουμε τις αλυσίδες, εγώ τώρα βέβαια τις έβαλα με το ίδιο, αλλά βάζουμε τις αλυσίδες με πιο χοντρό βελονάκι για να μην κάνει αυτό το λίγο τράβηγμα και ξεχυλώνει λίγο προς τα πάνω, ή πλέκουμε πιο αραιά τις αλυσίδες μας, πιο χαλαρά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς θα γίνει η τρίτη σειρά για να δείτε πώς ακριβώς θα αλλάξει. Κάνουμε μία αλυσίδα τελειώνοντας, γυρνάμε το πλεκτό μας, πατάμε στο ίδιο σημείο και τα παίρνουμε όλα μαζί αυτά. Και γίνεται το πρώτο ποδαράκι. Κάνουμε το δεύτερο. Κάνουμε το τρίτο, πατώντας εδώ. Κάνουμε μία αλυσίδα, βουτάμε μέσα εδώ στην τρύπα για να κάνουμε το ένα ποδαράκι. Κάνουμε μία αλυσιδούλα, ξαναβουτάμε εδώ μέσα, κάνουμε και το άλλο ποδαράκι. Κάνουμε τώρα μία αλυσίδα πάλι και πάμε εδώ να κάνουμε το πρώτο μας ποδαράκι. Δεν θα το κλείσουμε όμως, θα μείνει έτσι. Θα πάμε να κάνουμε το δεύτερο μας ποδαράκι, θα το πλέξουμε μία φορά και αυτό θα μείνει έτσι. Το τρίτο μας ποδαράκι και αυτό, και μας μένουν εδώ 4 φυλιές, τις οποίες παίρνουμε με τη μία, κάνουμε άλλη μία αλυσίδα για να κλείσουν καλά, μία ακόμη και πάμε μετά να ξαναβουτήσουμε στο νι αυτό που έχουμε στο σχέδιο. Κάνουμε τη μία αλυσίδα ακόμα, ξαναβουτάμε μέσα εδώ στην τρύπα και γίνεται αυτό εδώ το σχέδιο. Έκλεισε δηλαδή εδώ και συνεχίζει, τα κλείσαμε όλα μαζί και συνεχίζει το σχέδιο να πηγαίνει έτσι. Ας κάνω άλλο ένα να το δείτε. Ένα, το αφήνουμε έτσι. Δεύτερο, το αφήνουμε πάλι έτσι. Τρίτο, για να γίνουν τα 3, πλέκουμε το μισό και τα έχουμε πάλι εδώ όλα μαζί, τα οποία τα παίρνουμε έτσι όλα μαζί. Η κλωστή είναι λίγο μαλακιά και τα παίρνουμε όλα μαζί εδώ, τα κλείνουμε για να σταθεροποιηθούν καλά, πλέκουμε άλλο ένα και πάμε και βουτάμε εδώ, όπως σας έδειξα και προηγουμένως. Κάνουμε τη μία μας αλυσίδα και ξαναπατάμε στο ίδιο μέρος για να γίνει αυτό το υπέροχο νι που εγώ σε όποια πλεκτά το έχω δει μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι όμορφο και φαντεζή. Και γίνεται αυτή εδώ η τρίτη σειρά. Πάμε τώρα να κάνουμε άλλη μία φορά για να το δείτε, για να μπορέσω να σας δείξω πώς αλλάζει μετά το σχέδιο. Από εδώ δεν πρέπει να το κλείσουμε, δεν το κλείνουμε. Μένει έτσι. Πατάμε το επόμενο, το οποίο και αυτό αφήνουμε έτσι και πηγαίνουμε και στο τρίτο, το οποίο και αυτό το πλέκουμε μισό. Μένουν πάλι οι 4 θηλιές μας μαζί, τις παίρνουμε με τη μία, τις κλείνουμε, κάνουμε τη μία αλυσίδα εδώ, μπαίνουμε μέσα στο νι όπως είπαμε, είναι δηλαδή επανάληψη, συνέχεια το ίδιο πλέκτο, το ίδιο σχέδιο μέχρι να τελειώσει, και σας είπα ότι εγώ αυτή τη φορά θα το κάνω ένα ωραίο runner για πιο πρόχειρο, ας πούμε, για το εξοχικό, για την αυλή
Εσείς μπορείτε να το κάνετε ό,τι θέλετε. Φτάσαμε στο τέλος. Οι πλέξεις όλες είναι εύκολες αυτές που σας δείχνω. Σας λέω, έχω δείξει και μια παρόμοια σε ένα σάλι. Είναι κάπως λίγο διαφορετική τώρα. Εδώ στην άκρη πατάμε και κλείνουμε. Στις άκρες κλείνουμε για να γίνει αυτή η ούγια που λέγαμε. Τώρα κάνουμε αυτό που κάναμε στην αρχή, μάλλον κάνουμε εδώ 2 για να γίνει το ποδαράκι και εδώ κάνουμε 5 αλυσίδες. 2 αυτές, δηλαδή στην ουσία στην αρχή κάνουμε 7. 3, 4, 5, 6, 7. Είναι στο μόνο σημείο που δεν έχει ούγια, είναι ανοιχτό. Και πάμε και βουτάμε κατευθείαν εδώ. Κάνουμε πάλι αυτή την αλυσιδούλα και κάνουμε το πρώτο μας νι. Αυτό εδώ. Και γίνεται αυτό εδώ. Μετά πλέκουμε 1, 2, 3, 4, 5 αλυσίδες. Παίρνουμε μία πάνω στο βελονάκι, βουτάμε εδώ και κάνουμε το ποδαράκι μας. Μία αλυσίδα και ξανά στο ίδιο. Αυτή είναι η σειρά που αλλάζει κάπως το σχέδιο. Αυτή εδώ δηλαδή. Βλέπετε ότι στο σκούρο φαίνεται διαφορετικά. Και επίσης θα συνεχίσουμε έτσι. Στην επόμενη σειρά μετά θα κάνουμε πάλι τα ίδια, με τη διαφορά ότι θα βουτήξουμε μέσα εδώ, θα πλέξω εγώ αυτή τη σειρά και θα σας δείξω και την επόμενη λίγο για να δείτε ακριβώς πώς γίνεται. Έχουμε φτάσει στο τέλος. Πάμε εδώ και κλείνουμε στην άκρη με ποδαράκι. Πατάμε στην άκρη και κάνουμε ένα ποδαράκι. Και γίνεται αυτό εδώ. Κάνουμε 1 αυτή τη φορά, γιατί θα το γεμίσουμε. Πατάμε εδώ. Σηκώνουμε αυτές εδώ τις κλωστές και τις 3 μαζί και έτσι κάνουμε το πρώτο ποδαράκι. Κάνουμε 1 ακόμη και άλλο 1 για να γίνει εδώ στην άκρη η ούγια. Λοιπόν, και συνεχίζουμε και κάνουμε αυτό. 1, μία κλωστή. Πάμε εδώ πάλι. Εδώ. Κάνουμε πάλι μία. Βουτάμε μέσα εδώ στην τρύπα. Είναι επαναλαμβανόμενο το σχέδιο δηλαδή. Στην ουσία είναι σε 2-3 σειρές τελειώνει, σε 2 σειρές τελειώνει και από την πρώτη μπορώ να πω ότι τελειώνει, γιατί μετά είναι όλο επανάληψη. Έχει μία αλλαγή κάπου, πολύ μικρή. Εδώ έχουμε κάνει πάλι 1 και πάμε εδώ και βουτάμε εδώ. Κάνουμε το πρώτο ποδαράκι, το δεύτερο, δεν χρειάζεται να πατήσουμε μέσα, βουτάμε εκεί, και το τρίτο. Δεν χρειάζεται να πατήσουμε στην αλυσίδα πάνω δηλαδή. Έχουμε βουτήσει μέσα στην τρύπα και είναι το ίδιο. 1 και πάμε εδώ. Και κάνουμε αυτό. Αυτό ήταν το σχέδιο. Βλέπετε ότι στο άσπρο του γίνεται ακόμη πιο όμορφο από το μοβ. Δεν έχει καμία σχέση το ένα με το άλλο, γιατί το ένα είναι και πιο λεπτό και πιο φανταχτερό και ανοιχτόχρωμο. Αυτή ήταν η πλέξη. Θα συνεχίσετε όσο μάκρος θέλετε εσείς, ανάλογα με τι θα το κάνετε, που θα σας χρησιμεύσει αυτό εδώ. Και μπορείτε επίσης να το κάνετε και ένα μπολερό, ένα μπλουζάκι το οποίο θα φοριέται ανοιξιάτικο,
πάνω από μια άλλη μπλούζα, γιατί θα είναι κάπως φαντεζή. Ανάλογα με το νήμα σας, ανάλογα με το τι σας χρειάζεται να κάνετε. Είναι μια πάρα πολύ εύκολη πλέξη, η οποία θα σας χρησιμεύσει σε πολλά πράγματα. Μπορείτε ακόμη και να το κάνετε τσάντα, την οποία όμως από μέσα θα έχετε φοδράρει με ένα, αν είναι ανοιχτό το έξω, με ένα σκούρο ύφασμα, για να κάνει αντίθεση, και θα είναι πάρα πολύ όμορφη. Φτιάχνοντας ένα πάτο από κάτω, 2 χερούλια ωραία, θα γίνει καταπληκτική. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Ελπίζω να το καταλάβατε. Ήταν κάτι εύκολο, ήταν κάτι πολύ απλό. Θα επανέλθω σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας και τα ξαναλέμε.